Δεν θέλω να σε βλέπω με αυτά τα μούτρα. Θα φας ξεφορητό. Αρχικά, καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Ναι. Δεν θέλω να πω ουσία στο απόσταγμα της ζωής. Ναι. Στο αθλητικό στοιχηματικό ψητό, ακαριέα. Ναι. Περίμενε λίγο, περίμενε. Αυτό τι να περιμένω, δεν περιμένω τίποτα. Μπες. Ναι, θα μπω τι να κάνω τώρα. Ούτε από τις γωνίες, ούτε από την Autobank θα πούμε. Ναι. Κυνηγάμε ανελέητα λοιπόν, κυρίες και κύριοι, από χθες. Ναι. Το συχαμένο ποδοσφαιριστή που ακούει στο όνομα Ντανιέλ Παρέχο. Ναι. Και για τους μη γνωρίζοντες, το 10 υποτίθεται της Βαλένθια. Ένα ψηλό αγκούρι με μπούκλα μαλλί. Τραγική μορφή. Χαζόφατσα. Ισπανός κωμικοτραγικός. Ναι, χαζόφατσα. Ναι, για τον Κορέα της Σεβίλης μπορούσε να κάνει τον αυτό που κορευότανε. Maximum. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το σύχαμα. Ο Φλόρος. Ναι. Φλόρος, μας έκανε πάλι μια ληστεία ισχύς του είδους χθες. Μας πήρε λεφτά τη τσέπη, ρε, εκεί που κουνιόντουσαν. Εμείς έχουμε δώσει το διπλό της Manchester United. Περνάει σύμφωνα στη Young Boys τώρα νέα παιδιά. Χαρά πως θα δώσουμε. Over 3,5 της 8. Ναι, φίλε, δίνουμε. Τρία γκολ ημίχρονο. Έτσι ακριβώς. Ένα περιμένω. Εντάξει. Έτσι ακριβώς. Διπλό ναι. Της Bayern Volta εκεί στην Benfica. Βόλτα, τον Ταλούς. Ωραία, μας πούλησε τον Γκολ σε άλλο κουπόνι εκεί. Ο Νόιερ μας πούλησε εκεί. Έλα, όλα... Δεν κυνηγάμε όμως τον Νόιερ. Νόιερ δεν μπορούμε να κλείσουμε. Όχι, δεν μπορούμε να κυνηγήσουμε για κανένα λόγο τον Νόιερ. Ναι. Αναφίβολα συγκαταλέγει του κορυφαίου θεματοφύλακα. Έβγαλε 3-4. Θα έπρεπε να υπολογίσουμε ότι μπορεί να βγάλει και 3-4. Έτσι, έτσι. Μα είναι Νόιερ. Νόιερ, ναι. Ναι. Αλλά δεν μπορούσαμε να υπολογίσουμε ότι ο Σέσνη, θεματοφύλακα τη Γιουβέντου, ναι. Στο 96 ναι. Και σε ένα σουτ και ένα πέναλτι παγερά, διάφορο. Ναι. Έτσι, κάτσε όρθιο. Ναι, αφού το βλέπει, ο άνθρωπο δεν μπορεί. Ναι. Έτσι, και όρθιο θα το πετύχαινε. Είναι απίστευτο αυτό που έγινε. Ο Φλόρο αρχηγό τη Βαλένθια, γι' αυτό δεν πάμε να μακριά λοιπόν από Βαλένθια, μακριά και αγαπημένη. Και όχι μια δεύτερη ευκαιρία και χαζά. Κόβουμε, ξεκόβουμε. Δεν υπάρχει στη ζωή μας η Βαλένθια. Πάμε για άλλα. Ναι, τελευταία φορά που είπαμε κάτι για μια ομάδα τέτοια γύρισε παιχνίδι για το τελικό Champions League. Εντάξει, αλλά δεν έχει σημασία. Κυνηγάμε Βαλένθια. Ανελέητα. Μέχρι να φωνάξει ο προπονητής. Ναι, να φωνάξει ο προπονητής τους αρχηγούς και να πει εσύ κόβεσαι. Ψηλέ αγκούρι ζώων φλόρε. Ωραία, και μπαίνει κάποιο. Όχι. Και τώρα στάβουμε, κοίτα τι έγινε σε αυτό το σουτ. Ένα απλό σουτ πέναλτι στο 96. Πόσα λεφτά αλλάξαν ή δεν αλλάξαν χέρια. Ναι. Το goal-goal έμεινε no goal. Ναι. Ωραία. Και το under παρέμεινε under και δεν έγινε over. Ναι. Κάνε εικόνα μέσα στο μυαλό σου πόσα εκατομμύρια πηγαίνουν. Αυτό ήταν. Σήμερα περπατάει και κάθε τρία βήματα τρώει σκοντάφτη, κάνει ράνι. Δηλαδή μπορεί να πάθει θλάση ανεβαίνοντας στις σκάλες. Δηλαδή, τέτοια κατάρα που φεύγει προς τα πάνω του σήμερα. Τέλος πάντων, έτσι ήθελα να ξεκινήσω με τον Παρέχα, ο οποίος μας στεναχώρησε χθες το βράδυ. Αλλά όπως λέμε συνήθως, ο φάκελος αυτός κλείνει και πάμε για άλλα. Σοφάκη, καλησπέρα. Βλέπεις ότι υπάρχει αγανάκτηση, γι' αυτό δεν ασχοληθήκαμε νομίζω με τη γυναίκα. Νομίζω μαζί με τα κλάματα του Ρονάλντο για κάποια άλλη κλαίγανε. Κοίτα, αυτό το άλλο και αυτό. Άλλο και αυτό. Παίζω εγώ το διπλό τη Γιουβέντους. Φίλε, τρώω το φλάσκι και λέω Γιουβέντους, σε ποια Βαλένθια, ρε φίλε. Δεν σε βλέπω. Πρέπει να αγχωθώ. Για ποιο λόγο δεν βλέπω να βγάζει το λάθο. Εγκληματικό λάθο. Μέχρι εκείνη τη στιγμή. Το ένα μάτι πες από τα άλλο. Δηλαδή αυτό που χάνει ο Κεντήρα. Ρε Κεντήρα, άντε ρε αγόρι μου. Εξάχρονο παιδάκι να το βάλεις ναι. Από πρόξε την μπάλα, θα τη ναι, ναι. Μόνο ακούμπατε. Ναι. Και μετά που κλαίνουν, πιάνουν τα μαλλιά και τι πιάνει τα μαλλιά, να πίσω, τελείωσε. Ναι. Πιάνει αμάν, τι έγινε, έγινε. Έχει, δεν θα κλαίτε ποτέ πάνω από το χυμένο γάλα. Είπαμε. Φίλε, αυτό, πολύ δυνατό συμμετόχο. Τα αρχικά διδάγματα. Αυτά πρέπει να καταλαβαίνουν. Κοίτα, η εκπομπή είναι εκπαιδευτική. Έτσι ακριβώς. Το μεδούλι της ζωής. Πώς δεν με ζήσετε μία ώρα. Δεν πας εκπαιδεύω δύο ώρες, ρε Φώδη. Με πληρώνεις. Δηλαδή, πας μια καλή καθηγήτρια του επίπεδου σου και πληρώνεις 60 ευρώ την ώρα. Ας έρθω κάτι, πληρώνεις 60 ευρώ την ώρα. Έτσι. Αν δεν γίνεται, φίλε. Δεν γίνεται. Και τι έλεγε ο μεγάλος Δαλάη Λάμα, για δύο μέρες δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Για το χτες και για το αύριο. Ναι. Απλά είναι τα πράγματα. Απλά είναι. Δαλάη ήταν, λέει, σωστά. Δαλάη, φίλος. Αδερφός. Θα στηριχθεί. Θυμάσαι που είχε έρθει στην Καλά, βέβαια. Και θα ξανά έρθει, πέρασε καλά. Πέρασε καλά. Τι γέλιο βγάλαμε και την καλώς, πέρα. Καλώς. Καλώς, καλώς. Λοιπόν, να δώσουμε τα χαιρετίσματά μας κάπου πολύ, πολύ μακριά. Μακριά. Κορδελιό. Κύπρο, Λευκοσία. Στη Μέρη που μας ακούει. Συντονίστηκε η Μέρη. Φιλιά από την Κύπρο. Και η Μέρη λοιπόν εδώ. Συντονίστηκε. Άκου να δεις, όταν δίνεις χαιρετίσματα στις φίλες σου, ναι. Θα μας δίνει και εικόνα. Και εικόνα. Για να, θα δώσω μετά εικόνα για τη Μέρη. Να βάζουμε volume στον ενθουσιασμό μας. Καταλαβες. Θα είναι μια έμεση βαθμολογία. Θα περνάνε μια Αν κριτική... ποτέ πας στην Κύπρο, θα σου πω το ξενοδοχείο που δουλεύει για να σε εξυπηρετήσει. Θα κλείσουμε το ξενοδοχείο της Μέρης. Πολυεπίπεδη εξυπηρέτηση. Ντροπή.
Εμείς έχουμε μάθει στα resort. Θα μας πάρει τα μαγαζιά 24 ώρες. Παντού, παντού. Θα γίνει ξανά εγώ σας ημέρα. Γιατί το μυαλό σου είναι στραμμένο όλο. Εμένα. Τι άρρωστες είναι αυτές. Πολύ επίδεσες. Ντροπή μου, συγγνώμη. Ζητάω ταπεινά συγγνώμη. Για να μην εξηγήσει η Μέρη που μπορεί να μας ξέρει και να μην καταλάβει πόσο καλή χριστιανή είμαστε, μη τι άλλο. Ωραία. Εμείς επειδή είμαστε μαθημένοι. Φυλάκια σε όλους, λέει η Μέρη. Φυλάκια, Μέρη. Ωραία. Επειδή είμαστε μαθημένοι όντως σε ξενοδοχεία πεντάστερα και πάνω. Plus. Ναι, θέλουμε 24 ώρες. Όχι, είναι από τα καλύτερα στην που δουλεύει. Να μας κατευθύνουν τι κάνουμε. Να διαβάζουν τις σκέψεις μας. Αυτό ακριβώς. Να μην κουνιόμαστε. Αυτό το απλό, αυτή την απλή παροχή. Ναι, αυτή την απλή παροχή. Για διάβασε εσύ τώρα, φίλοι μας, Σόφη, το τι γίνεται σήμερα. Γκολμπέτ, θα πούμε λίγο τι έχουμε σήμερα. Ναι. Έχουμε... Θα σου δώσω το σημείο στο Πάοκ Τσέλσι και μην το παίξεις. Σ' ακούω λοιπόν. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε σήμερα πώς ξεκινάει η αγωνιστική. Στις 8 παρα 5 έχουμε Λάτσιο Απόλλων Λεμεσού. Δεν τα κουμπάμε. Δεν τα κουμπάμε. Ακουμπάς εσύ Λάτσιο Απόλλων Λεμεσού. Εγώ θα δώσω την τριάδα αφού ολοκληρώσει την ενημέρωση η Σόφη προς τους ακροατές. Λοιπόν, επίσης 8 παρα 5 έχουμε το παιχνίδι. 8 παρα 5 Ακισάρ Κράσνοντορ, αυτό το κουμπάμε ή όχι. Κράσνοντορ. Αυτό το κουμπάμε ή όχι. Στο Κράσνοντορ θα σου πω την ομάδα που αποκλείπει, απέκλεισε τον Πάοκ, δεν μας ενδιαφέρει. Ναι, okay. Επίσης, στο Κράσνοντορ πήγαμε να πάρει ένα συνάδελφο τσιγάρα, του πήρε τα λεφτά η θεία μέσα από το τέτοιο, κλείδωσε το περίπτερο και μετά ξεντήθηκε και χαϊδευόταν μπροστά του χωρίς να το κλείδωσε τσιγάρα. Να παίξω εγώ αυτή την ομάδα. Όχι, εντάξει. Όχι. Ναι. Λοιπόν. Είναι πραγματικό γεγονός, εντάξει. Ναι. 8 παρα 5 έχουμε επίσης σήμερα Βιέννη Σπάρτακ Μόσχας. Ραπίτ Βιέννη Σπάρτακ Μόσχας. Που, αυτό το έχω, δηλαδή πραγματικά το έχω ακριβώς πως θα πάει. Πάμε. Επίσης έχουμε σήμερα μηδενική Γκανιώτα 8 παρα 5 Μαρσέιχ με τη Φραγκφούρτη που παίζει. Αυτό το 3-0. Άσο και over. Ναι. Αυτό είναι η πρώτη επιλογή είναι αυτή. Γκεν Μάλμε επίσης 8 παρα 5. Η Γκένγκ θα μαζέσει τα φώτα του Νίκος ο Καρέλης. Εντάξει, εκεί είσαι στον Άσο εσύ άλλο λίγο. Ναι. Δυναμό Κιέβου Αστάνα επίσης. Δυναμό Κιέβου Αστάνα. Και μπορεί να εξαδέρφια όλοι και 22. Κάνει ένα διάλειμμα όταν τελειώσει τον 8 για να πούμε για πάω και θα πάμε μετά τον 10. Λοιπόν, Μπεσίκτας έχουμε επίσης 8 παρα 5 σήμερα. Πάω Τσέλσι, ως γνωστό. Εδώ σταματάμε, εδώ κάνουμε μια ωραία ξεκούραση. Σου δίνω το σημείο γιατί το διάβασα. Το διάβασα. Είδαμε ποιον θα παίξει Τσέλσι, ξέρω πώς θα παίξουμε εμείς. Δεν μπορεί να χαλάσει το γκολ και over σε αυτό το παιχνίδι. Γκολ και over. Τέλεια επιλογή του goal goal. Το over, ναι, και over. Και μεγάλο. Πάει στο 2.30-2.40 μετά, ρε φίλε. Πρέπει να το κάνω το ποσοστό. Πώς έκανα την ΑΕΚ 2.12 χθες. Ναι. Με το handicap. Βεβαιότατα, βεβαιότατα. Ναι. Η ΑΕΚ ήταν όπως έπρεπε χθες. Ακριβώς. Δηλαδή την τσαραπάτησε ο Άγιαξ. Ναι. Ξεκινάνε, κύριε της ΑΕΚ, ξεκινάνε οι ήττες. Ναι. Πώς το λένε. Δεν γίνεται το ΠΑΟΚ να βάλει γκολ στην Τούμπα. Θα βρει τρόπο να βάλει. Θα βάλει ο ΠΑΟΚ γκολ και εγώ το πιστεύω αυτό ακράδαντα. Αλλά στεναχωρέθηκα με τη μία έλευση του Αζάρ στην Θεσσαλονίκη. Ήταν μια ευκαιρία τον δούμε. Και στην Τούμπα. Τον ήθελα να πατήσει, ναι, τα άγια χώματα αυτά. Έπρεπε να πατήσει το τα άγια Άγιο χώματα. Καζόν. Ναι, το Άγιο Καζόν. Το χριστιανικό, αν μη τι άλλο, βουδιστικό και όλα τα. Όπως πρέπει. Όσες θρησκείες έχουν ανακαλυφθεί Καζόν. Αλλά φίλε, από τη στιγμή που δεν ήρθε, βλέπω μια αισιόδοξη ηλιαχτίδα αποτελέσματος κάπου στην άκρη. Εντάξει, εμείς σήμερα δεν προτρέπουμε κανένα παίχτη να παίξει ΠΑΟΚ. Με τίποτα. Τους... Ναι, με τίποτα. Εντάξει, μακάρι να έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα και άμα να πανηγυρίσουμε γι' αυτό. Αλλά εδώ λέμε, μπράβο. Η λογική λέει Τσέλσι. Εδώ εμείς είμαστε αντικειμενικοί και σοβαροί. Ναι. Δεν θα λέμε κινέζο-γαλλικά και θα οθούμε τον κόσμο σε λάθος δρόμους. Εμείς θέλουμε τον κόσμο, τον φέρουμε στη λεωφόρο των επιτυχιών. Ωραία, θα έπαιζα διπλό Τσέλσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα δεν μου πάει ψυχή. Δεν μου πάει ψυχή. Δεν κοντράρεις ΠΑΟΚ ποτέ. Τρελάθηκες, δεν γίνεται αυτό ποτέ. Σε καμία των περιπτώσεων. Ούτε μία στο δίσκο. Είναι μόνο στο. Είπαμε στη ζωή, δεν θέλουμε να λέμε τα κοινότυπα ότι όλα τα μπορεί να τα αλλάξει. Να αλλάξει η γυναίκα, να πουλήσει του φίλου σου αριστερού ή δεξιού. Έτσι, να αλλάξει κόμμα και εκεί που έβγαινε με τα κόκκινα να βγει με τα γαλλοζοπράσινα. Ναι. Μετά... Αλλά ομάδα είπαμε, δεν αλλάζεται ποτέ για κανένα λόγο. Και δεν κοντράζει την ομάδα σου. Και όταν κάποιο σε λέει, μέχρι τα 18 μου ήμουν Παναθηναϊκός και μετά ήμουν λίγο τέτοιο. Ξύλο. Περάστε έξω για γυμναστική κατευθείαν. Σβήσε το τηλέφωνό του. Ναι. Ο άνθρωπο δεν έχει βάσει. Δεν έχει αρχέ. Άστο. Είναι ένα μηδενικό. Τίποτα. Δε. Τίποτα. Και όπως λέγαμε στο σχολείο, α δια 0 αδύνατο. 0 δια 0 αόριστο. Δηλαδή να είσαι αόριστο. Τώρα αυτή τη στιγμή αυτοκτονήσαν 5 ακροατές. Τι να κάνω, φίλε. Ναι, εντάξει, θα τα κάνεις αυτά. Πες ότι τα λέω απ' έξω. Πες ότι δεν τα δέχω στη μέρα και τίποτα χαζάτε. Όποιος με πει ότι έφυγα εκεί την ώρα, να ξέρω. Απειλώ. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα.
Υπάρχει γιατί όλα... να σημειώσει κάτι. Δεν θα κάνουμε ραδιόφωνο, δεν σου είπα. Δεν ετοιμάζουμε τίποτα. Έτσι, αυτό είναι το πιο ωραίο. Αυτό που ετοιμάζει κάτι είναι καταδικασμένο. Έτσι. Ωραία. Άστο να ετοιμάσει. Εμείς δεν θέλουμε. Θέλουμε ακροατές να δείτε τι βλακία θα πούν αυτοί. Πολύ σημαντικό. Και θα πω και εμένα ωραίο του Καβάφη, θέλω να το δούμε. Ναι, το Καβάφη, ναι, ναι, μου αρέσει. Καβάφη. Ναι, γιατί είναι ευρωπαϊκό παιχνίδι σήμερα. Πρέπει να ανεβάσουμε το επίπεδο. Και αν δεν μπορεί να κάνει τη ζωή σου όπω τη θέλει, τούτο τουλάχιστον προσπάθησε. Μην την εξευτελίζει. Τι να βλέπετε. Το κανονικά δεν πρέπει να κλείσουμε και να πάμε να φάμε. Για το φάει, δεν μα διάβασε Καβάφη. Όχι, μα διάβασε. Ήξερε απ' έξω τον Καβάφη. Ωραία, άκουρα. Από τα σημεία που είπε μέχρι τώρα, η αγαπητή μα Σοφία που έχει παντού φίλε. Έχω ένα κενό σε φίλε στο Αγρίνιο, αν έχει καμία. Αγρίνιο. Έχει δουλέψει Αγρίνιο. Όχι, δεν έχει, δυστυχώ. Δύσκολα είμαστε εκεί. Έχουμε και λέμε λοιπόν. Από τα σημεία που είπε. Όταν θέλω να αποθεώσω Κίμων. Αποθέσω Κίμω γιατί τον έδωσα μία δουλειά να κάνει, έτσι, με τεράστιο μεροκάματο φυσικά, και με κάνει μία φανταστική κιμονοεκτέλεση, κιμονοθεραπεία. Τι? Μπράβο σου, συνέχισε. Δεν τον έβαλα υπεύθυνο να γυρίσει ένα μάτς και το έκανε. Σε αντίθεση με σένα που σε έβαλα να γυρίσει στη City και δεν το έκανε. Ναι, City δεν γύρισε, δεν γύρισε City. Αφού Αγκουέρα από τα δύο μέτρα πλασάρι άτομα, αδελφέ. Ζώνο αυτό. Ναι, τι πάμε, να κάνουμε τώρα. Στα λεφτά μας πάνω. Ωραία. Πάμε γρήγορα στα παιχνίδια λοιπόν που είναι 8 παρα 5. Εγώ πάω, βλέπω goal goal και over. Δώσε εσύ την τριάδα σου ή την τετράδα σου και να δώσω και εγώ μετά ξεχωριστά για να μην μπερδεύουμε τον κόσμο. Ωραία. Βιγερεάλ άσο βλέπω. Ποια ρέτζε στο εντάξει. Δηλαδή. Τριάδα θα δώσει, όχι εξάδα. Τριάδα. Αυτό, αυτό και αυτό. Και όποιο θέλει θα ενώσει. Ναι, τριάδα. Και βλέπω... Είναι και η Βίτη με την Μπόρις επίση 8 παρα 5. Εκεί εγώ έχω πάντα ένα κουσούρι την πρώτη αγωνιστική του Europa League στους ομίλους, κυνηγάω ταχύ. Αλλά αυτό είναι παιχνίδι που δεν αρέσει στον Γιώργο. Ωραία. Γιατί είναι στη Βίτη. Όλα τα μάτς ξεκινάνε από χ. Από χ ξεκινάνε. Ναι. Εντάξει, εγώ παίζω το 4-5-6 το κλασικό μου. Άς. Πρώτη αγωνιστική ομίλων πάντα. Ψάχνω εξή. Εδώ σε 4-5-6, μη σε οδηγήσω. Όχι. Σου λέω τώρα τα σημεία, τα... Ναι. Αυτά που βλέπω φανατικά. Εντάξει, για βλέπω Βιγερεάλ άσο. Πήρα χαρτί στυλό. Ναι. Γιατί τα γραπτά μένω στη ζωή σου. Πάω, είπα, goal, goal είπες, και over. Του είχα πει δεν ήρθε πιο νωρίς, αυτά δεν μετράνε. Ναι. Βιγερεάλ, την ξέχασες. Ναι, Βιγερεάλ άσο. Πάω, ναι. Goal, goal και over. Ναι. Ωραία. Ποιο είναι αυτό το παιχνίδι των 8 παρα 5 που βλέπω. Στην κατάμεση τούμπα. Και Μασέχ. Goal, goal και over. Δεν το παίζω άσο εγώ. Το 3-0 που λες εσύ. Με αυτούς καθυστερημένους. Μπορεί να ρίξει 5-1. Αλλιά, ναι, αλλά δεν τους έχω εμπιστοσύνη. Αυτοί, τώρα από εκεί και πέρα, αυτά που βλέπω χ στα παιχνίδια των 8 παρα 5 είναι το Vitis Bater Borisov de facto. Εντάξει, μη μου δώσεις μετά, μου που λες τώρα και δώσεις καμιά Μπεσίκτας με τη Σάρπο. Τελάθηκες μόνο τώρα. Ένα 10, ένα 20 δεν τα βλέπω, ναι. Εγώ δεν υπάρχουν σαν μάτς. Ωραία. Και βλέπω χ το αντιαισθητικό παιχνίδι της Ακίχης Σάρα, όπως λέγεται αυτή εδώ με την Κράσνοντα. Το βλέπω χ. Επίσης, πολύ καλή επιλογή στα παιχνίδια των 8 παρα 5 είναι το over στο Rapid Vienna Spartak Moskvas και goal goal. Την έχω δει τη Spartak, ξέρω πως παίζει Rapid. Νομίζω ότι δύσκολο αυτό το παιχνίδι θα είναι σφιχτό. Θα είναι παιχνίδι που θα ανοίξει, λέω εγώ, κουτσά στραβά. Με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Μακριά από το Δυναμό Κιέβο Αστάνα, λέω. Μακριά και αγαπημένη. Ναι. Γιατί η Δυναμό Κιέβο έχει εκείνη την αύρα ότι είναι η Δυναμό Κιέβο, αλλά σε επίπεδο ποιοτικό δεν είναι εκεί που μάθαμε όταν ήμασταν μικροί με Λομπανόφσκι. Και η Αστάνα είναι μια σφιχτή ομάδα που δεν ξέρει σε τι μέρα θα την πετύχει. Άστο καλύτερα. Μην γενικά 0-1 και τρέχουμε μετά. Λάτσιο Απόλλων Λεμεσού, εκεί είναι πάρα πολύ σφιχτή και οι Ιταλοί είναι πάρα πολύ καραγκιόζητες στα παιχνίδια του Europa League, αλλά δεν το ακουμπάμε. Ποτέ. Εντάξει. Και Σεβίλη στα Ταλιέγγι, Σεβίλη είναι σε κακό φεγγάρι μακριά. Ρεν Γιάμπλονετς, μικρός ο Άσος, δεν ακουμπάμε. Εντάξει, θέλουμε να παίξουμε όλα. Ναι. Και Γκένκ Μάλμε έχει αρκετό over το παιχνίδι. Σε αυτό Γκένκ... το Λειψία Σάλτσμπουργκ που είναι δύο ομάδες. Αυτό είναι στο 10 με... παρα 5, δεν ναι, τα έχουμε πει. Δε, είναι, αυτό. Ναι, δεν τα έχουμε πιάσει ακόμα. Εκεί ωραία. Είναι το άλλο μου σημείο το βαρύ. Ναι. Εκεί, ναι, φίλε. Σταύρο, μου αρέσει που μελετάς. Έρχεσαι πανέτοιμος. Όπως πρέπει. Έχεις καταλάβει ότι είναι μέρος της ζωής σου στοιχηματισμός. Μπράβο. Το πρωί ξύπνησα και δεν θα παίξω. Αφού ξέρω ότι είναι. Μα κάποιος με λέει εμένα τι δουλειά κάνεις άλλο και το ένα. Τι άλλο, παιδιά, να κάνω. Ναι, τι άλλο. Είμαι επαγγελματίας παίκτης. Ναι, επαγγελματίας.
Εντάξει, εγώ είμαι χομπίστας παίκτης. Εγώ είμαι δημοσιογράφος και χομπίστας παίκτης. Εσύ είσαι επαγγελματίας παίκτης και χομπίστας δημοσιογράφος. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, για όσους θέλουν να ακολουθήσουν τη δικιά μου την πρόταση, είναι συγκεκριμένη. Ναι. Over τον ΠΑΟΚ, απλό over. Απλό over. Στο ταπεινό over. Ναι, είναι απλό. Over 4,5 την Arsenal. Over 4,5 παίζει με κάτι αστείους. Έπιασε τα παιχνίδια. Ναι, όλο, γιατί τη τριάδα μου θα πω. Αυτή τη τριάδα που έβγαλα και τον 8 και τον 10 πακέτο, φούστα μπλούζα. Ναι. Αφού τι να κάνω, αφού αυτή έβγαλα. Mm-hmm. Να πω άλλα. Έτσι. Και άσο στο Λουντογκόβιτς, Μπάγκερν Λεβερκούζεν. Η Μπάγκερν Λεβερκούζεν εδώ και 6 μήνες είναι ό,τι να είναι. Ναι, τίποτα. Ό,τι είναι, να είναι. Είναι ομάδα παγιά διάφορη. Όταν έρχεται. Όταν έρχεται. Όταν έρχεται. Όταν έρχεται. Εκεί το φοβήθηκα, το είδα κι εγώ. Ναι, καλό ποσοστό. Καλό ποσοστό, πλούσια ομάδα, να ξέρεις. Αυτή η βουλγάρικη ομάδα ανέβηκε. Όχι, δεν είναι ο δικός μας. Είναι φίλος του δικού μας. Είναι. Όλοι αυτοί είναι όλοι μαζί. Είναι το δικό μας να δούμε την κατάσταση τη Λουντογκόβιτς. Η Λουντογκόβιτς την έχουν πολύ πλούσιοι οι Βουλγαροί. Έχουν επενδύσει επάνω. Να υποθέσω ότι έχουν επενδύσει σε πακές, σε βασόλια. Και τα κάνουν όλα με μαθηματικό τρόπο, χωρίς λάθη. Προσπαθούν να τα περιορίσουν βασικά τα λάθη. Έτσι, και τη βλέπει τον Λουντογκόβιτς την τελευταία πενταετία. Είναι καλά. Είναι σε νούμερο όλα ένα. Τα μια χάβουλα. Νούμερο ένα στην Βουλγαρία. Φαντάσου ότι ήταν κάτι ανάλογο με τον Ακράτητο που ανέβηκε τις κατηγορίες. Θυμάσαι τον Ακράτητο. Ναι, μάχη σου μια άλλη. 5 κατηγορίες μαζεμένες. Ναι. Και άλλη ομάδα το έκανε αυτό. Χαραβιακός είχε φτάσει μέχρι τη Β. Δεν ανέβηκε ποτέ Α. Ναι, Τσακουγιάννης ήταν. Χαραβιακός λέω, πιο παλιά ακόμα. Α, Ηλιούπολη ήταν Τσακουγιάννης. Ναι, Ηλιούπολη ήταν Τσακουγιάννης. Ποιο έπαιζε το Χαραβιακό. Γνωστό παίκτη που έκανε καριέρα μετά και είναι σημαία άλλη ομάδα. Αν θα σου κάνω εγώ ερώτηση. Κάτσε, τώρα. Θα σου κάνω εγώ ερώτηση. Έπαιζε στο Χαραβιακό και είναι. Και μετά έφυγε, πήγε Αλφα Εθνική. Ωραία. Και ήταν ηγέτης ομάδας της Αθήνας. Ναι, yeah, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ο Νόνι Λίμα πέρασε από εκεί, να ξέρεις. Ναι, ο Νόνι Λίμα πήγε μετά στο Χαραβιακό. Από τον Πανιόνιο πήγε στο Χαραβιακό. Όχι, Νόνι Λίμα, Χαραβιακός, Πανιόνιος. Όχι, όχι, ποτέ. Μην το πει σε κανένα. Πανιόνιος και Χαραβιακός. Φαντάσου πόσο μπροστά είμαι. Σε διορθώνω τη σκέψη. Τέλος, απόλυτο. Δεν λέω μπορεί να είναι κι αλλιώς ή έτσι. Είναι έτσι. Τελειώσαμε για την οικονομία. Τα χαρτάκια τον θυμάμαι. Οπότε έπαιρνα χαρτάκια. Ο Νόνι Λίμα ήταν μεγάλο, ήταν πολύ μπροστά. Ξέρεις ότι δουλεύει στον Πανιόνιο τώρα το πετυχαίνω. Βέβαια. Και τα κοτσιδάκια είναι τα ίδια, απλά φαντάσου χίλια λιγότερα. Να φανταστείς ναι. ο Λίμα με τον Παθιακάκη όταν είχε πάρει ένα κύπελο η ΑΕΚ το 79. Mm. Με παίκτη τον Παθιακάκη. Με παίκτη τον Παθιακάκη. Έπαιζε και ο Λίμα. Έπαιζε ο Εμβολιάδη. Έπαιζε ο Σαραβάκο πριν πάει στον Παναθηναϊκό. Βέβαια. ΑΕΚ Πανιόνιο 3-1. Μάλιστα. Πάμε στα παιχνίδια των 10 λοιπόν. Αγαπάω, εγώ δεν τα ακούμπησα. Σλάβια Πράγας Μπορντό. Αυτό πώς να φύγει από το χ, ρε φίλε, πες μου εσύ τώρα. Πώς να φύγει από το χ το Σλάβια Πράγα. Το βλέπεις δηλαδή, αγόρι μου, το βλέπεις. Ναι. Ωραία. Σλάβια Πράγας Μπορντό, πρώτη αγωνιστική. Το αγκαλιάζεις. Είναι πρώτος και δεύτερο. Όχι, έτσι θα περάσουν. Έτσι θα περάσουν ναι, κιόλας. Αγκαλιάζει, θα περάσουν. Ναι. 3-32 το χ, να πω. Πολύ ωραία, πολύ ωραία το χ. Α, εκλάνε να καθυρίχει. Δίνει ξεκάθαρο φαβορή την ΑΕΚ Λάρνακας. Είναι 90-93, πόσο είναι. Έχει 12 ξένους. Ναι. Δεν έχει άλλο σου λέω. 3-62. Είναι άσο στην ΑΕΚ Λάρνακας. Άσο, όχι νόμιζα. Όχι. 2-0-1. Ναι. Δίνει 2 φράγκα τώρα την ΑΕΚ Λάρνακας. 2 φράγκα είναι διπλά λεφτά. Ναι, αγόρι, μάλλον λέω. Η ΑΕΚ Λάρνακας παίζει με τη Ζυρίχη. Δεν παίζει η Μπαρσελόνα ναι, με τη Ζυρίχη. Ναι. Και εδώ βλέπω χ. Και πάμε στο Λειψία Σάλσμπουργκ. Επειδή έχω δουλέψει τα project του, είναι κοινά project. Είναι της Red Bull επενδύσεις. Ωραία. Έχω δει το γήπεδο της Red Bull. Της Red Bull της Salzburg. Μιλάμε για ένα αριστούργημα. Παλάτι, πίσω από το καζίνο. Ωραία. Αχρίαστο. Εύκολος. Ναι. Πρέπει ναι. να πάμε στη Salzburg. Ναι. Ήδη πήγε στην καρδιά μου η Salzburg. Ναι. Είχα και εγώ να πάω εκεί. Ναι. Αυτοί εδώ λοιπόν θέλουν να παρουσιάσουν ένα ωραίο θέαμα. Μια πολύ καλή εικόνα στους κεντροευρωπαίους. Εντάξει. Υποστηρικτές. Των και... project τους αλλά και του κοινού τους. Για να κάνω ένα ωραίο 3-3 σήμερα. Ένα over 3,5 ναι. ξεκούραστο. Για να έχει νόημα. Για να έχει νόημα. Τι να δω, το σφιχτό 0-0. Όχι. Είμαι εγώ η Red Bull. Και να σου λέμε λέω πιες δε βλάκα για να έχει φτερά. Ναι. Σου λέω πιες για να έχει φτερά. Ναι. Και εγώ θα το σβήσω. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Άμα είναι, ξέρω εγώ, το Imodium, ότι φίλε τρώω φάε 2 για να αλλάξεις. Ωραία. Άλλη κουβέντα. Είναι το Red Bull. Που δίνει φτερά και θα δεις εμένα να βγεις άντερ. Ζω! Εμάς βρήκες, λέω. Εμάς βρήκες. Ναι, η επιχειρηματολογία μου σε ψήνει.
Ναι, είναι πάλι πολύ λογική. Όταν άλλος είναι με επιχειρήματα απέναντί μου, κάθομαι και τον ακούω αρχικά. Ναι. Έτσι και μετά παίρνω την απόφασή μου που στη συγκεκριμένη περίπτωση συμπλέει με τη δικιά σου. Ναι. Δεν σου λέω να κερδίσει ο ένας, να κερδίσει. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει. Αλλά είναι ένα πολύ καλό over 3,5 και σε παιχνίδι υψηλού ρίσκου over 4,5, over 5,5 το πας στο διάολο. Και περιμένεις και το over, περιμένεις και το live να το δεις. Εννοείται το live. Το live το περιμένεις λίγο. Τι ειδονή είναι αυτό τώρα που έχει η Κοσμοτέ το από λεπτό σε λεπτό που σε πηγαίνει. Αυτό βλέπω πάντα. Τι ωραίο πάντα αυτό βλέπω. Πάπε και τον κολ, πάπε εδώ, τι γίνεται. Αυτό βλέπω. Εναλλαγή συναισθημάτων απίστευτη. Ακόμα και την ΑΕΚ που είχε δύο παιχνίδια κινητών, εκεί το βλέπα. Ήθελα να βλέπω τι γίνεται και στη Σαχτάρ. Ένας με έστειλε ένα μήνυμα στις 10 και 4 ναι. Και λέει αν η ΑΕΚ ξεκινούσε τώρα θα ήταν ισοπαλία. Ναι ρε φίλε ναι. Έτσι, έτσι, έτσι κοροϊδεύαν χθες την ΑΕΚ. Δεν κάνει να κοροϊδεύεις κανένα γιατί τα βρίσκεις μπροστά σου. Εγώ όποιον κυνήγησα ή δεν κυνήγησα στη ζωή μου έτσι ανελέητα τα πάντα τα βρήκα μπροστά μου. Ναι, δεν υπάρχει τίποτα. Όλα. Αυτό το ποτέ μη λες ποτέ είναι μια απίστευτη θεώρηση σωστής οπτικής γωνίας των πραγμάτων. Ακριβώς. Ποτέ για τίποτα. Ωραία. Είμαστε εδώ στα σημεία. Έδωσες Δυναμό Ζάγκρεμπ, Φενέρ Μπαχτσέ. Θες να πάμε στο διάλειμμα. Θέλεις. Θέλω. Θες διαλυματάκι. Αφού φωνάζει ο κύριος. Άμα φωνάζει ο Χρήστος, ο αδερφός του ξέρεις. Για να έχει λεπτάρο. Δηλαδή πόσο. Πώς το έκανα αυτό. Πώς έγινε αυτό. Συμβαίνω. Θα επιστρέψουμε εδώ σε λίγα λεπτά. Παρέα με την Κόλμπετ εννοείται. Ωραία. Εννοείται. Να είμαστε πάλι πίσω. Επιστροφές, καταστροφές. Ωραία. Πιάνουμε τα παιχνίδια των 10 στα γρήγορα. Ναι, για να μιλήσουμε και πάω λίγο. Ναι, ρε φίλε, εννοείται. Είπαμε το Δυναμό Ζάγκρεμπ, Φενέρμπαχτσέ, το βλέπω γκολ-γκολ. Δηλαδή, άμα δεν γίνει γκολ-γκολ, αυτό παρατάω το στοίχημα. Ναι, το παρατάω στη ζωή μου. Σημειώνω. Ναι, παρατάει στοίχημα αν δεν βγει γκολ-γκολ το Ζάγκρεμπ, Φενέρμπαχτσέ. Ντουντελάντ, Μίλαν στι 10 επίση. Τι είπε, είπε δύο άγνωστε λέξει. Ντουντελάντ και Μίλαν. Α, Μίλαν, Μίλαν είναι γνωστή, όχι. Ολυμπιακό Μπέτη. Είδα τον Ολυμπιακό με τον Αστέρα Τρίπολη. Ωραία, αμέσω επιθετικά κάτι έχει δε. Μου κουνιέται το σύμπαν. Ναι. Ωραία, αλλά αν η Μπέτις είναι κανονική ομάδα. Εντάξει, είδα το over 1,5 γκολ της Μπέτις. Μου άρεξε 2-2. 3-2, να χάσει. Το over 1,5 γκολ της Μπέτις μου το έδινε 2,85. Να βάλει 2 γκολ δηλαδή η Μπέτις στο Καραϊσκάκης. Και με 3 πληρώνω. Ναι. Και με 3. Ναι, για να μην μπερδευτεί το κοινό. Θα νιώσει και πιο καλά. Ναι. Εντάξει. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό το ποσοστό σε σχέση με την αμυντική συμπεριφορά του Ολυμπιακού που είδα εγώ. Που βγήκε ο Αστέρας Τρίπολης δεύτερο ημίχρονο, 5 φορές μάτι. Εντάξει. Ναι, βέβαια. Ναι. Και εκείνος εκεί ο ανεκδίκητος 85, τόσο καλός παίκτης. Ναι, το βάζεις και αλλάζουν όλες τις οροπίες. Ξεκινάνε τα κλάματα. Βάζε. Καλό σημείο είναι το Τρνάβα Άντερλεχτ το διπλό. Ναι, δεν τη λέω την ομάδα, πολύ δύσκολη. Σπάρτακ Τρνάβα. Ναι, δεν τη λέω. Ναι, έχουμε παίξει 2 φορές. Ξέρεις τι έχω πάθει εκεί. 0-1 εκεί με γκολ του Ζαγοράκη. Ξέρεις και εδώ το 5-3. Όχι, τώρα που πήγαμε. Είναι να παίξουν κάτι μοσχάρια. Ναι. Τώρα σου λέω μπροστά τους εσύ είσαι. Ωραία. Θα με έλεγες, χαραμάδα μπροστά τους. Χαραμάδα. Και ψαρώνω. Από τις λίγες φορές που ψαρώνω. Ναι. Δηλαδή, γιατί είμαστε παροδοκαπνισμένοι. Ναι. Αλλά μιλάμε για βόδια, εντάξει. Ναι. Κτίνη, γυμνασμένη. Όχι ναι. Απλά. Εμείς όμως παρότι τα κιλά είμαστε αντικείμενα πόθου. Ναι. Αυτό θέλω να το λες. Μην νομίζει ο κόσμος ότι είμαστε τίποτα λέσκια, λέσκια. Ας τους να νομίζει ο κόσμος. Όχι, να μην νομίζει. Άμα νομίζει ότι είμαστε λέσκια, δεν μας τρώει. Ναι, αυτό είναι άλλο. Άμα ξέρει τι κάνουμε, ωραία, μας τρώει. Μετά. Πάμε παρακάτω. Και γίνεται το σκηνικό και έρχονται οι δικοί μας, οι οποίοι όλοι είναι 40 κιλά, κοντοί. Απλά είναι γρήγοροι. Πολύ γρήγοροι. Πολύ γρήγοροι είναι. Και τους παίρνουμε ένα μάτς. Ναι. Φίλε, πραγματικά δεν είμαστε υπέρ του χουλικανισμού, εννοείται. Ποτέ, είμαστε κατά καταδικάζουμε της κάθε μορφή βίας. Αλλά φίλε. Είναι έξω από τη ζωή μας. Παγερά, αδιάφοροι. Αδιάφοροι τη βία, εννοείται. Αλλά τους παίρνουμε ένα μάτς, τα Pokémon τα δικά μας. Κοντά όλα, ρε. Ναι. Δεν είχε. Το γρονιάζω, παπασταλώ. Δεν ήταν ρεγόρι μου να πει ότι είχα όγκο. Φίλε, τους θυμόξανε στην πόρτα τα κτίνη, η δική μας τα κτίνη, τα θυμόξανε την πόρτα και έπεφτε ξύλο 15 λεπτά. Όχι, από αυτά δεν εστερνιζόμαστε τέτοιες συμπεριφορές. Δεν υιοθετούμε τέτοιες συμπεριφορές, εννοείται. Εμείς είπαμε, είμαστε πολύ υψηλό. Παιδιά, αν μας ακούτε κάποιοι από αυτούς που θυμόξατε τα κτίνη, δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι αν σωστό. Μπορείτε να μην το ξανακάνετε. Μην το ξανακάνετε. Ειδικά σε εκείνη την πόλη, καλά κάναν το από το θυμάμαι. Έκλειναν τα φαγητά 11 η ώρα. Αυτά είναι εγκλήματα. Αυτά είναι εγκλήματα. Πώς να αντιδράσει ο φύλαθος. Εντάξει. Πεινούσε. Ναι. Δεν το ξέρω ακόμη, δεν είχε πάει 11. Δεν έχει αλλά μετά θα πεινούσε. Ναι, έτσι πράγμα.
Το όμως είπες, χθες βλέπαμε το μάτσο μια παρέα φίλων και σε κάποια στιγμή με λέει η Μπάγερ τι κάνει κάποιος. Το λέω είναι 0-2. Μου λέει μα είναι 0-1. Το λέω τώρα θα το βάλει. Είναι θέμα χρόνου ακόμα. Και σε δύο λεπτά βάζει γκολ η Μπάγερ. Και με λέει πού το ήξερες. Το λέω το έχω δει το μάτσο πιο μπροστά. Και ναι. Δεν σου απάντησε. Ναι, και μετά κοιτούσε. Μετά μου λέει τι θα γίνει στο άλλο. Αυτό πάλι. Ναι, παιδιά. Εμείς έχουμε τέτοια αγανάκτηση μέσα μας στοιχηματική που αν με κάποιο μαγικό τρόπο που καταφέραμε και ζούσαμε μία μέρα μπροστά και ξέραμε τα αποτελέσματα δηλαδή της επομένης μέρας, έτσι. Εγώ φίλε από την αγανάκτησή μου σορκίζομαι, θα έπαιρνα αυτό το δελτίο του ΟΠΑΠ και θα τα έπαιζα πόσα έχει 250 μάτς με 300 όλα. Όλα σκορ. Όλα σκορ και όλα τόσο. Ξέρεις, πληρώνει ο ΠΑΠ μέχρι ένα εκατομμύριο. Ναι. Αυτό είναι. Ναι. Ναι. Θα παίζω εγώ όλα για ένα εκατομμύριο. Ναι. Και θα με πω, πώς το. Τι έβνοια, φίλε. Και εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Ξέρεις, 400 δελτία από ένα εκατομμύριο το καθένα. Τίποτα, και, ακριβώς, και όχι να του χαρίζω κάτι. Θα τα υπολογίζω έτσι ώστε 987.000. Θα δουλέψει 24 ώρες μέχρι την μέρα. Θα δουλέψει για να βγάλει. Μαγική στιγμή αυτό να ξέρει τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Ναι. Και πόσο πιο μαγική να ξέρεις να είσαι 9:25 να ξέρεις τι θα γίνει στην κλήρωση του Τζόκερ. Αν άξει πολλά να το παίξει. Μπορεί να σε φάει ο άλλος. Το μισάωρο. Θα σε φάει γιατί θα το δει στο σύστημα. Μπορεί να θέλει τσακπότ. Λέω εγώ. Εκεί μπορεί να φας κεφαλιά. Εν τω μεταξύ τώρα είχε μια εγκληματική συμπεριφορά ο Πάπα απέναντι σε ένα παίχτη ο οποίος είχε καλή διέστηση, θα το πούμε κάπως, θα το πούμε και κέρδισε 4 εκατομμύρια ευρώ σε 4 διαφορετικά δελτία. Αυτό γίνεται πριν από 10 χρόνια. Και πάει να πληρωθεί ο άνθρωπος και το λένε: όχι, λέει, δεν σε πληρώνουμε. Τι δεν πληρώνεται, λέει αυτός. Ναι, έχεις κερδίσει, λέει, ένα εκατομμύριο. Τα άλλα δεν τα κέρδισες. Δεν ήταν ένα δελτίο δηλαδή 4 εκατομμυρίων, ναι. Που σε αυτή την περίπτωση πραγματικά τα τρία τα χάνεις. 4 διαφορετικά. Ναι. Και λέει αυτός: καλά, τότε το ένα στη μαμά μου, το ένα στον μπαμπά μου και τώρα στον αδελφή μου, στην κομμένα μου. Ξέρω, δεν ξέρω τι πληρώνεται. Ναι. Ναι. Ναι, και λέει: όχι, τον τράβηξε στα δικαστήρια επί μία τριετία και στο τέλος φυσικά δικαιώθηκε. Τα πήρε. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε κανονικά ο Πάπα πρέπει να τελειώσει αυτό χθες το θέμα. Γιατί λέμε ο χειρότερος συμβιβασμός σε καλύτερη δίκη. Και όμως το πήγε εκεί. Το έφτασε στο τέλος. Εγώ σου λέω ότι μπορούσε ο ΠΑΠ να γλιτώσει ένα εκατομμύριο. Δηλαδή να του έλεγε εκεί να σου πω να μην το τραβάμε. Ναι, ναι. Πάρε τα τρία και άσε το ένα, δεν ξέρουμε. Και ειδικά αν ήταν κανένας πονεμένος με γολγοθά που ξαφνικά θα τα λεφτά προς τα χοροπίδησα. Πώς το έκανε αυτό. Τέσσερα ίδια δελτία. Τέσσερα ίδια δελτία, ίδια είναι όλο ίδια. Αυτή η μάχη. Θέλω λίγο να μιλήσουμε για ΠΑΟΚ. Θέλω την άποψή σου για το σημερινό το παιχνίδι. Άκουνα, έτσι, αυτή τη γιορτή είπαμε, τα Παναθήνια, τα Ίστιμια, τα γνωστά. Ναι. Έτσι, τη γεμάτη κατάμεση του με των 28.000. Πρώτα απ' όλα είναι φίλε ο ηγέτης του κλαμπ. Ναι. Έχει απέναντί του τον ηγέτη μιας άλλης περιφέρειας. Ναι, ο δικός μας είναι η απολυτότητα. Η απολυτότητα. Ναι. Δεν ο άλλος είναι ένας πιτσιρικάς που μεγάλωσε δουλεύοντας στις οικοδομές και αναφερόμαστε στον Αμπράμοβιτς. Ναι. Τα μάζευε τα λεφτά σιγά σιγά. Αυτό. Και πήγε και έκανε μια αγορά την Τζέλσι που η σημερινή της αξία σχέση με τότε που τα αγόρασε πρέπει να καμιά 50 φορές επάνω. 100. Και η σημερινή ομάδα έχει ένα μπάτζετ 900 εκατομμυρίων λιρών. Κοντά στο ένα. Πολλά μηδενικά. Ναι. Δηλαδή 8 στους 10 θα το γράψουν αυτό το νούμερο, θα κάνουν και ψιλολάθη. Μην πω χοντρολάθη. Πού να το φέρω. Μου ήρθε και η εικόνα ποιοι θα κάνουν το λάθος. Ναι, άσταθα. Έχω φίλο, δεν θα το κατονομάσω έτσι. Με τίποτε. Θα το πω και αυτό και μετά θα πάμε στον ΠΑΟΚ. Γιατί δεν θα πάμε ποτέ στον ΠΑΟΚ. Είχα ένα καφέ κάποτε. Όχι, δεν θέλω να το οποίο είχε πάρα πολύ κόσμο. Περνούσαμε πολύ καλά. Μεγάλωσε γενιές. Γενιές γαλλογίες. Ποδοσφαιριστών και οπαδών. Βέβαια, έτσι ακριβώς. Και σε μια στιγμή γράφαμε τις ελλείψεις του μαγαζιού. Το λέω, γράψε τσάκαλε. Λέω, γράψε ένα Τζόνι μαύρο. Έτσι για να τα πάμε μετά να τα παραγγείλουμε. Και παίρνω το χαρτάκι να διαβάσω τον Τζόνι. Πώς ήταν γραμμένο. Λοιπόν, ακούστε ακριβώς τον Τζόνι. Νι, ελληνικό. Ταφ. Ζήτα, Τζόνι, ωμέγα διπλό. Το διπλό ωμέγα δεν το κατάλαβα. Νι και ύψιλον. Διπλό να το χαρτί. Φυσικά το πετάω μέσα στα μούτρα. Δηλαδή το λέω, δεν αντέχω άλλο. Δηλαδή πόσο μπορεί να αντέξει. Και ξέρεις κάτι άλλο. Δεν θα ονομάσω ποιος είναι. Απλώς μην ξεπερνάς τα όρια του υπομονετικού ανθρώπου. Αυτό που θα καταστρέψει μετά δεν φτιάχνεται με τίποτα. Δεν μπορώ να το διαβάσω αυτό, φίλε. Είμαι αυτόν. Όπως κυνηγάω νελέτα τα ορθογραφικά λάθη. Δεν μπορώ να βλέπω μηνύματα με ορθογραφικά λάθη. Εγώ δεν μπορώ με γκρίκλεις. Και αυτό αηδία. Να μάθω για όσο ελληνικά. Αυτό το κάνουν αυτοί που φοβούνται τα ορθογραφικά λάθη. Το οποίο ορθογραφικά λάθη κάποτε ένας με έγραψε το ρε με αλφαγιώτα. Αρχαίο ρε. Δηλαδή τόσο μπροστά το λε. Αρχαίο ρε. Και για πάμε τώρα, πάω Τσέλσι. Άκου να δεις. Αφού λοιπόν ο Ιβάν έχει απέναντί του το παιδάκι. Ναι, το νεαρό αυτό. Το νεαρό αυτό. Ναι, που από συγκυρίες έκανε κάποια δισευρώ δικά του.
σε ένα πρωί. Όχι, δούλευε η οικοδομή, είχαν ρίξει πλάκα μια μέρα και βρήκαν λίρες. Ναι, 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 ναι. Πάνω ναι. στην πλάκα, εκεί που έκανε, γινόταν οι σκαφοί και πλάκες και τέτοια. Ναι. Να τις λίρες και με τη φαγάνα μαζί γύρισε και ναι. γύρισε κατά πίσω, κατά το σπίτι του. Και λέει, αμάν μαμά τη βρήκα. Ωραία. Θα πρέπει να δούμε λίγο πώς προσεγγίζει ο προπονητής μας το παιχνίδι. Το κόσμημα της προπονητικής, ο άνθρωπος που λέει μόνο αλήθειες. Έτσι. Ο Ράσβαν Λουτσέσκου, ο πιο τίμιος Ρουμάνος που έχουμε ζήσει στη ζωή μας. Και έχει ένα τεράστιο χάρισμα, επειδή είναι οικονομικά ανεξάρτητος. Ναι, τεράστιο. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα και πολυτιμότερα αγαθά που έχει ο προπονητής μας. Στον ΠΑΟΚ του Σαββίδη, τις μεγαλύτερες ζημιές τις έχουν κάνει οι νηστικοί. Έτσι. Ωραία. Και θα δώσουμε ένα τελευταίο μήνυμα. Ναι. Βλέπεις χορτασμένο, μην το φοβάσαι. Μην το φοβάσαι. Είναι η ένστασή μου για όσους κράζουν τον Μπουτάρι. Μες στη βλακεία του. Ναι, δεν θα πούμε για το ΠΑΟΚ Τσέλσι ποτέ. Θα πούμε. Να το ξέρεις. Μες στη βλακεία του ξέρω ότι είναι οικονομικός παράγοντας και είναι χορτάτος. Μου αρκεί. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Όχι παρακάτω, στάμε στο ΠΑΟΚ θα πάμε. Ναι. Ο προπονητής λοιπόν θα παίξει χωρίς φόρ. Προτιμά τα ζυζάνια. Δηλαδή ο Πρίγκεβιτς Πάγκο. Φίλε από θεματισμό είναι και μόνο αυτόν έχει. Δεν πιστεύω να τον ξεκινήσει. Το θεωρείς δεδομένο δηλαδή. Δεν πιστεύω, επειδή είδα το ΠΑΟΚ Στεάουα το φιλικό που το έκανε αυτό. Παίζαμε με Ελκαντουρί, Μπίσεσβαρ, Λιμνιό, Πέλκα. Πέλκα σε νιαράκι ψευτό. Ψευτό, γιατί έβγαινε και ο Καντουρί, αλλάζαν θέσεις. Ο Καντουρί έβαλε τον γκολ και την πέρα. Τα δύο γκολ. Ο Καντουρί να ξέρεις, είναι το απόλυτο είδωλό μου. Είναι το που λένε. Το ίνδαλμά μου αυτή τη στιγμή στον ΠΑΟΚ. Είναι το που λένε. Κλαίω με Καντουρί. Όλες οι επαφές του είναι συγκλονιστικές. Τρομερή ποιότητα. Αυτό το παιδί είναι ψυχολογίας, δε. Αυτό που έχει ρόλο. Θα τον δεις. Είναι... Και αυτός μόλις βρει ρυθμό, να είναι καλά το παιδί, θα είναι ακόμα καλύτερος. Εγώ έγραψα το καλοκαίρι, πότε το έγραψα, ότι είναι η... ότι πρέπει να βρει ρόλο. Ολόκληρο μπλοκ είχα αφιερώσει, θυμάμαι, για αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, πιστεύω θα παίξει έτσι. Μάλιστα. Ότι δεν υπάρχει περίπτωση. Ο Λιμιός είναι εκτός αποστολής. Όχι, όχι, αποστολή. Ο Ακπόμ και ο Καρέλης είναι εκτός αποστολής. Αυτό με τον Καρέλη με κάνει έκπληξη εμένα, γιατί θεώρησα να το δώσει ένα δεύτερο παιχνίδι. Θα το δώσει την Κυριακή μάλλον. Για μένα το παιχνίδι με την ΑΕΚ πρέπει να παίξει ο Καρέλης. Στον οποίο Καρέλη δεν δώσαμε τα εύσημα όσο θα έπρεπε. Κι άλλο, όχι λέω για τη συγκεκριμένη εκπομπή. Έτσι, ήταν ακριβώς ό,τι περίμενε ο μέσος κανονικός παοξής. Το παιδί θα προσφέρει τα μέγιστα θεωρώ στην ομάδα. Κοίτα, στον πρώτο παιχνίδι και θα κάνει και πολλές συμμετοχές. Σε εκτός έδρας παιχνίδι, ο ΠΑΟΚ έφερε 3 γκολ. Όποιος θεωρεί ότι αυτό το πράγμα είναι άσχετο με την παρουσία του Καρέλη, κάνει λάθος. Φίλε, ο Ζιρού στην Εθνική Γαλλία που κατέκτησε το παγκόσμιο κύπελο έκανε 0 γκολ. Η αναφορά του προπονητή του ήταν με λόγια μόνο αγάπης και ουσίας στην προσφορά του. Ναι. Το πώς κρατάει την μπάλα ο Καρέλης, το πώς ανοίγει τους χώρους. Αυτός ο Έλληνας Χουλκ. Έτσι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα κάνει και γκολ. Πού τώρα με φάγανε το τέτοιο κείμενο, ρε. Τι λαμόγια αυτά, ρε. Τι κείμενο ψάχνει. Πότε το είχα γράψει για τον Καντουρί, για να καταλάβεις τώρα. Καλά, εντάξει, δεν έχει σχέση. Αυτό το έχει πει, τι. Όχι, όχι. Δεν λες ψέματα. Περιέργεια το. Δεν σε έκανα σήμερα κουιζάκι, δεν με έχετε κάτι στο μυαλό μια γρηγοράδα να σε κάνω. Αύριο πιο προετοιμασμένος. Μήπως θες εσύ σου κάτι. Όχι, εγώ δεν θέλω. Μήπως ζεστάθηκες. Το έγραψε. Κρυώνω, γι' αυτό φοράω το που πάνε. 30 Ιουνίου το έγραψε. Ο Λάμπαρο, τι γίνεται με το Λάμπαρο. Ο Λάμπαρο είναι φίλε ένας πολύ καλός παίκτης που δεν έχει χώρο. Είναι γερμανικός, στο εξωτερικό. Σε ποια ομάδα πήγε ο Λάμπαρο. Σε μια της Ολλανδίας, το ακούω στο μυαλό μου. Φορτούνα Σιτάρτ. Κάτι τέτοιο. Νεοφώτιστη στην Ολλανδία. Είναι καλή σχολή για εξτρέμ. Εγώ έχω ένσταση με τους δανεισμούς στο εξωτερικό. Θεωρώ ότι πρέπει να πηγαίνουν οι παίκτες σε ελληνικές ομάδες και θεωρώ έγκλημα για τον ΠΑΟΚ ότι δεν έχει β' ομάδα. Έγκλημα για να παίζουν εκεί. Τέλος πάντων, με τα πολλά, για να πάμε από εδώ και από εκεί. Σήμερα ο ΠΑΟΚ είναι το απόλυτο outsider. Γιατί οι άλλοι θα κατέβουν με σχεδόν κανονική δεκάδα, δηλαδή παραδείγματος χάρη. Δεν παίζει ο Κέπα, παίζει ο τέτοιος, ο Καβαλέρο, όπως το λένε. Καμπαλέρο. Καμπαλέρο. Φαλάκαβος. Κρίς Καμπαλέρο. Φαλάκαβος. Ναι. Που είναι σειρισμένο κεφάλι. Της Εθνικής Αργεντινής. Ναι. Δεξί μπακ παίζει ο Ζαπακώστα που ήταν μέχρι πρώτη μας βασικός. Βασικότατος, αντικατάστασης. Ναι. Ωραία. Και παίζει το περσινό δίδυμο κεντρικών αμυντικών. Δηλαδή ο Κρίστιανσεν με τον. Ήταν τρίδυμο πέρσι, ναι. Με τρεις παίζανε. Οι δύο τρεις. Σωστό. Ο Κέιχιλ και ο Κρίστιανσεν. Εθνικές. Και αριστερά παίζει ο Αλόνσο, βασικός.
Ζωζίνιο βασικό. Μπάρκλεϊ βασικό στα μισά παιχνίδια. Τεράστια μεταγραφή. Ναι, τεράστια μεταγραφή από την Everton. Και ένα πιτσιρικά μάλλον από δίπλα με τα μαλλιά. Και στην επίθεση παίζει ο Μωράτα, ο Πέδρο. Όχι ο Γουίλιαν, όχι ο Πέδρο. Και ένα πιτσιρικά αριστερά. Δηλαδή είναι 7-8 ημιβασικοί. Ωραία, και δύο πιτσιρικάδες. Όχι, είναι 3-4 βασικοί. Μωράτα, Ζωζίνιο. Στάβο μου, είναι Τσέλσι. Είναι Τσέλσι. Αυτό λέω. Όλες και όσοι θα βγουν από τον πάγκο θα θέλουν να αποδείξουν ότι έχουν τα προσόντα να είναι στο ρόστερ αυτής της ομάδας. Έχουν αφομοιώσει τα θέλω του προπονητή. Γιατί αυτό πρέπει να δείξουν σήμερα. Σε ένα ιδιαίτερο παιχνίδι, γιατί δεν είναι ούτε εύκολη η έδρα, ούτε εύκολη ομάδα ο ΠΑΟΚ. Εντάξει, το ξέρουν αυτοί, δεν είναι ηλίθιοι. Εννοείται ότι δεν είναι ηλίθιοι. Ναι. Από εκεί και πέρα, ο ΠΑΟΚ πάντα βρίσκει έναν τρόπο μυστήριο σε τέτοια παιχνίδια που δεν είναι νοκάουτ. Να τα λέμε όλα, γιατί στα νοκάουτ τα playoff του Champions League τα έχουμε κάνει μαντάρα. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Εγκληματίσαμε κατά του εαυτού μας πολλές φορές. Ακριβώς. Τι να πω, το θυμηθείς από τότε. Τον Άγιαξ, εγώ τον Άγιαξ και τη Σάλκη. Με παίκτη λιγότερο. Τόσο ηλίθιοι να είμαστε. Τέλος πάντων. Ας το φετινό, το φετινό ήταν το λιγότερο. Το φετινό ήταν ποδοσφαιρικό καθαρά. Το άλλο ήταν βλακεία. Και το άλλο ήταν έγκλημα, φίλε. Θα σε πάω λίγο πιο πίσω. Με τον Άγγελο τη χρονιά, όταν ήταν έγκλημα κατά ζωής, ήταν εκείνο. Όταν κάναμε μεταγραφές, Αδβάλα και Σκαβμούτσο. Για να πολεμήσουμε τα τάγκς. Εμείς είχαμε σφεντώνει στους δρόμους. Έχεις μήνυμα. Έχω μια φωτογραφία με τη μικρή έξω από το μαγαζί όταν ήταν μωράκι. Ο Βαγγελάκης. Ο Βαγγελής ο γνωστός. Είναι ο Βαγγελάκης. Ναι. Αγιανός, καλό παιδί. Καλό παιδί. Καλό παιδί. Καλό παιδί. Καλό παιδί. Καιρό έχω να τον δω. Αυτό έκανε παιδάκι. Αυτό για να λέει 20 χρόνια έχει αυτό που λέει. Είναι βέβαια. Η ηλικία σου είναι πλέον. 23 είναι τώρα. Ναι. 23 είναι και τα μαθηματάκια της Έλληνα. Θα σκίσει τώρα, θα περάσει, θα πάμε το πτυχίο. Θα βιάσουμε. Σε ποια σχολή είναι? Φιλοσοφία. Παιδαγωγική. Μην περιμένεις στο δημόσιο να διοριστεί. Όχι, η δικιά μου είναι στα 37 χρόνια και δεν έχει διοριστεί ακόμα. Δεν τρέχουμε φόβες, ελπίδες. Εμείς σωστούς ανθρώπους θέλουμε να κάνουμε. Ναι. Άρα λοιπόν, καταλήγουμε στο τοπάχο ποτέ δεν τον έχει καταδικασμένο στην Τούμπα. Αλλά όταν θα είμαστε ρεαλιστές και σοβαροί, θα καταλαβαίνουμε και θα μεταφέρουμε ότι η Τσέλσι αυτή τη στιγμή είναι σε ένα επίπεδο ποδοσφαιρικό πολύ ανώτερο από το ελληνικό. Εντάξει, στο κορυφαίο πρωτάθλημα του πλανήτη. Σε ρυθμούς που δεν μπορεί να ακολουθήσει καμία ομάδα από κανένα άλλο πρωτάθλημα. Σε ένα πρωτάθλημα στο οποίο πέρσι η West Bromwich Albion τις τελευταίες 7 αγωνιστικές έκανε πρωταθλητισμό. Πήρε 18 πόντους, έφτασε μια ανάσα να σωθεί. Πήγε και έκανε κάτι διπλά μέσα στην Arsenal. Δηλαδή παίζουν οι άνθρωποι 90 λεπτά αγωνιστικά, έτσι, με απίστευτο ρυθμό. Είναι κλάσεις επάνω από όλες τις ομάδες ελληνικές. Είναι και αθλητικά είναι και τεχνικά. Ναι. Εντάξει. Ο ΠΑΟΚ παραδείγματος χάρη αποκτήθηκε από την Μπενφίκα, η οποία το στοιχείο που ξεχώριζε σε σχέση με τον ΠΑΟΚ ήταν η τεχνική της. Έτσι. Εντάξει, εκεί οι Πορτογάλοι είναι τέλος πάντων σε επίπεδο τεχνικής, σαν σχολή συνολικά, 100 φορές πάνω. Εμείς εδώ για να κάνουμε ένα κοντρόλ θέλει 2,5 μέρες. Είναι άλλο το ποδόσφαιρο εκεί, άλλο εδώ. Έτσι ακριβώς. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Εντάξει, τώρα θα την παλέψουμε, θα δούμε τι και πώς. Δεν είμαστε μίζεροι και όχι, μίζεροι. Όχι, όχι, είμαστε. Όχι, και όταν θα πάμε στο γήπεδο, τρένα θα πουλήσουμε πάλι. Εννοείται. Εντάξει, αυτή πάω είναι. Μπορείς και ξανά. Και, και μη σταματάς δικέφαλο και προχώρα. Και προχώρα. Όπως και εμείς, μη σταματάτε να στοιχηματίζετε στην Goldbet. Ασύγκριτες αποδόσεις, διαστημικές και ορμάτε. Light σήμερα. Γιατί σας έχω Κυριακή, αλλαγή κοινωνικής τάξης. Κυριακή, το μαγικό μάτς. Άστο Σταύρο. Θα μεταφερθούν καμιόνια. Θα αλλάξουν χέρια. Πάω ΚΑΕΚ. Ετοιμάζω τον κόσμο γρήγορα, κύριε, γιατί ξεκίνησε από 2,01. Ήδη έχει ξεκινήσει από χθες ο στοιχηματισμός. Είσαι τόσο σίγουρος για το παιχνίδι? Δεν υπάρχει αυτό το παιχνίδι, φίλε μου. Είναι πολύ απλό. Αλλάζεις κοινωνική τάξη. Πρόσεξε όμως, στοίχημα 2 το δελφόν είμαι. Μπορεί να είναι και προς τα κάτω. Ναι, εντάξει. Δεν είναι προς τα πάνω. Είναι επιθεία μου. Ναι, ναι, αυτά τα ήξεις αφήξεις. Ναι, αλλάζει κοινωνική τάξη. Τι ωραία που ήταν η αρχή. Πήγαινα στην πυθία και είπε: μήπως αυτό, μήπως και ένα. Τι ωραία που ήταν. Την έπινα αυτή στο μεταξύ. Ξέρεις, ό,τι να είναι. Πλακωρώντα τι δάφνε, πικροδάφνε. Του παπάδε εκεί. Και έλεγε ό,τι θέλει. Δεν βάλαμε κόμμα εκεί, δεν το κατάλαβε καλά. Άλλο σου είπα. Γιατί έφυγε βιαστικά. Εδώ ήρθε στην πυθία, τόση βόλτα έκανε για τη σωματίο των δελφών. Και το χιλιόμετρα ήταν. Ναι, ταξίδι. Τι είναι, έπρεπε στα μάξι και λε σε 2,5 ώρε πάμε καφέ. Όχι. Όχι, είναι το άλογο. Βάλε το άλογο, είναι 20 χιλιόμετρα την ώρα, 25. Ναι, τι να κάνει το άλογο. Ναι, 25 χιλιόμετρα την ώρα, μα δύο δελφών από Αθήνα είναι 150 χιλιόμετρα. Ωραία.
Μια μέρα ήθελες. Ναι, αναμφίβολα. Μια μέρα. Και θα ξεκουράσει το λογάκι, δύο ώρες, τρεις. Δύσκολη εποχή, Σουφάκη. Δύσκολη. Ε, δεν θα ήθελες να ζήσεις τότε. Θα ήθελες. Όχι. Όχι. Νομίζω. Δεν θα βγαίνουμε τώρα με τα άλογα. Άσε να μας δώσει καμία κλωτσιά. Δώσαμε τα σημεία μας. Η Γκόλμπερτ περιμένει να τα υποδεχτεί. Καλή επιτυχία στον ΠΑΟΚ, βέβαια, το τεράστιο αυτό σωματείο. Θα μας μεταφέρεις αύριο, θέλω πλήρες το εννοείται. Θα με ακούσει την μετάδοση, δεν σε ακούσει η μετάδοση ποτέ. Όχι, να πω την αλήθεια μου, όχι. Άκου να πεις, θα πάρεις ένα κρασάκι σου. Ναι. Ωραία, θα βάλεις απέναντι τι ώρα, τι έχει το κανάλι του πρόεδρου τότε, το έψινο κάτι, θα βάλεις κάτι άσχετο. Ναι. Δεν θα βάλεις την εικόνα το παιχνίδι, mm-hmm. γιατί άλλα λέω και άλλα θα βλέπεις. Εντάξει, και θα με ακούς. Ωραία. Πώς βάζει ένας διανομένος Βιβάλτη. Ωραία, ξέρω εγώ, Μπετόβεν, Μότσαρτ. Και στο σπίτι του Μότσαρτ πήγαμε στο Σάββατο που κνέξαμε. Άντε. Ναι. Πολύ ωραίο το σπίτι του Μότσαρτ, δεν είχε τίποτα. Ένα πιάνο είχε. Τέλος πάντων, θα με απολαύσει. Και θα συντονιστώ λοιπόν. Έτσι, μπράβο. Και παράλληλα θα παίζω και στην Γκόλμπερτ. Εννοείται. Έτσι. Εγώ θα πάω ένα βηματικό. Αυτό. Αυτό. Αυτό ακριβώς. Με τον τρόπο που μιλάω, τι γίνεται. Καταλαβαίνεις το άγχος μου, πότε σφίξαμε, πότε το έχουμε. Θα παίζω στο live. Με το που σ' ακούω σφιχτό θα λέω όχι. Μην βάζεις τώρα. Ακριβώς αυτό. Κάπου εδώ εμείς θα αποχαιρετήσουμε για αύριο. Δίνω ένα σκορ ΠΑΟΚ Chelsea κλείνοντας. Ναι. Έχοντας την ευθύνη των πράξεών μου και των λόγων μου. Ναι. ΠΑΟΚ Chelsea 2-2. 2-2 το δίνεις. Ναι. Ωραία. Κλείσαμε. Να είστε καλά.